99. 99. 99. Genitiv. Γενική. Γενική. Mačka moje prijateljice. Η γάτα της φίλης μου. Η γάτα της φίλης μου. Pas moga prijatelja. Ο σκύλος του φίλου μου. Ο σκύλος του φίλου μου. Igračke moje djece. Τα παιχνίδια των παιδιών μου. Τα παιχνίδια των παιδιών μου. To je mantil mojeg kolege. Αυτό είναι το παλτό του συναδέλφου μου. Αυτό είναι το παλτό του συναδέλφου μου. To je auto moje kolegice. Αυτό είναι το αυτοκίνητο του συναδέλφου μου. Αυτό είναι το αυτοκίνητο του συναδέλφου μου. To je posao mojih kolega. Αυτή είναι η δουλειά των συναδέλφων μου. Αυτή είναι η δουλειά των συναδέλφων μου. Dugme od košulje je otpalo. Ξυλώθηκε το κουμπί από το πουκάμισο. Ξυλώθηκε το κουμπί από το πουκάμισο. Ključ od garaže je nestao. Χάθηκε το κλειδί του γκαράζ. Χάθηκε το κλειδί του γκαράζ. Šefovo računalo je pokvareno. Ο υπολογιστής του αφεντικού χάλασε. Ο υπολογιστής του αφεντικού χάλασε. Tko su djevojčini roditelji? Ποιοι είναι οι γονείς του κοριτσιού? Ποιοι είναι οι γονείς του κοριτσιού? Kako da dođem do kuće njenih roditelja? Πώς θα πάω στο σπίτι των γονιών της? Πώς θα πάω στο σπίτι των γονιών της? Kuća je na kraju ulice. Το σπίτι είναι στο τέλος του δρόμου. Το σπίτι είναι στο τέλος του δρόμου. Kako se zove glavni grad Švicarske? Πώς λέγεται η πρωτεύουσα της Ελβετίας? Πώς λέγεται η πρωτεύουσα της Ελβετίας? Koji je naslov knjige? Πώς λέγεται ο τίτλος του βιβλίου? Πώς λέγεται ο τίτλος του βιβλίου? Kako se zovu susjedova djeca? Πώς λέγονται τα παιδιά των γειτόνων? Πώς λέγονται τα παιδιά των γειτόνων? Kada su dječji školski praznici? Πότε είναι οι σχολικές διακοπές των παιδιών? Πότε είναι οι σχολικές διακοπές των παιδιών? Kada su liječnikovi termini za pacijente? Πότε δέχεται ο γιατρός ραντεβού? Πότε δέχεται ο γιατρός ραντεβού? Kada je otvoren muzej? Ποιες είναι οι ώρες λειτουργίας του μουσείου? Ποιες είναι οι ώρες λειτουργίας του μουσείου?